Πριν ξεκινήσουμε με τις τοποθετήσεις, θα ήθελα να πω δύο λόγια και για το βιβλίο. Περπατούσα στη Σίνα, εκεί στον τοίχο της Νομικής, υπάρχει γραμμένο ένα σύνθημα. Απόλυτη απελευθέρωση ζώων, γης και ανθρώπων, φωτιά στον πολιτισμό. Θεωρώ πως αυτό το σύνθημα είναι σημαδιακό, γιατί ο πολιτισμός, όπως τον αντιλαμβανόμασταν μάλλον να έχει μια απελευθερωτική δύναμη. Όμως εδώ, ή πλέον, με ερωτηματικό, αντιμετωπίζεται ως φυλακή. Γιατί, ποιος πολιτισμός αντιμετωπίζεται ως φυλακή και ποιον ο πολιτισμός αντιμετωπίζεται ως φυλακή. Η Μυρσίνη Ζορμπά βάζει πολλά ερωτήματα στο βιβλίο της και φέρνει τον αναγνώστη μπροστά σε δύσκολα διλήμματα. Εκείνη διαλέγει συχνά τον ευρύτερο όρο κουλτούρα και επισημαίνει ότι στις μέρες μας η κουλτούρα δεν είναι μια απλή αντανάκλαση της πραγματικότητας, αλλά έχει μεταβληθεί σε πρωταγωνιστή των αλλαγών. Το βιβλίο της, που το βλέπουμε εδώ πέρα, φρεσκό, κυκλοφόρησε μόλις προχθές. Το βιβλίο είναι χωρισμένο σε 3 μέρη. Το πρώτο μέρος αναπτύσσει το θέμα της επινόησης της πολιτισμικής πολιτικής στην Ευρώπη μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μιλά μεταξύ άλλων για το κράτος πρόνοιας και την μεταρρυθμιστική λογική, δίνει παραδείγματα και κλείνει με το ζήτημα των πολιτιστικών δικαιωμάτων. Το δεύτερο μέρος μιλά για την πολιτισμική πολιτική ως δημόσια πολιτική και μεταξύ άλλων διαβάζουμε εκεί για το θέμα της σύγχρονης πολιτιστικής πολιτικής ως πεδίο δικαιωμάτων στο πλαίσιο των διεθνών οργανισμών, επίσης για τα δίκτυα, για τους δρόντες και για τις πολιτικές αποφάσεις. Θα ήθελα εδώ μόνο να σημειώσω κάτι που θα μας απασχολήσει και στη συζήτησή μας, νομίζω, ότι η πολιτισμική πολιτική δεν είναι διαφορετική από τις άλλες δημόσιες πολιτικές και αυτή απαιτεί μια πολιτική ατζέντα και αυτή υπόκειται σε πιέσεις και συσχετισμούς δυνάμεων, αλλά διαχειρίζεται, εκτός από τους υλικούς πόρους, διαχειρίζεται ένα ιδιαίτερη σημασία συμβολικό κεφάλαιο που αφορά τη σύγχρονη κουλτούρα, αφορά την ταυτότητα και την εταιρότητα, αφορά τις αναπαραστάσεις, τις τάσεις, τις συμπεριφορές και τις νοοτροπίες. Παράλληλα, η πολιτισμική πολιτική διαχειρίζεται την ιστορία και την πολιτιστική κληρονομιά. Άρα έχει να κάνει και με στερεότυπα, με προκαταλήψεις και με αιμονές που συχνά την καθυλώνουν. Το τρίτο μέρος του βιβλίου είναι πιο αφηγηματικό, σαν ένα μαύρο παραμύθι, έτσι το διάβασα τουλάχιστον εγώ, και παρακολουθεί την κουλτούρα στην Ελλάδα ως δημόσια πολιτική από το 1950 μέχρι το 2006 και το τρίτο πακέτο στήριξης του πολιτισμού. Μια επισήμανση δική μου, το Υπουργείο Πολιτισμού ιδρύεται από τους συνταγματάρχες. Μια επισήμανση της Ζορμπά, την πρώτη δεκαετία του 21ου αιώνα παραγνωρίστηκε, γράφει, εντελώς η κοινωνική πλευρά του πολιτισμού. Με άλλα λόγια, όπως δήλωσε και τις προάλλες στην Εφημερίδα των Συντακτών, στο θέμα της πολιτισμικής δημοκρατίας πάμε όπισθεν ολοταχώς. Άλλη μια τελευταία επισήμανση, η Μυρσίνη Ζορμπά χρησιμοποιεί στο βιβλίο τους πολλές έννοιες και όρους που μας συνδέουν με το διεθνή προβληματισμό. Δεν θα πω πολλούς, αλλά θα σταθώ στην πολιτισμική πολιτική με την ευρεία έννοια, δηλαδή την πολιτική που αγκαλιάζει όχι μόνο τις τέχνες, τα γράμματα, την κληρονομιά, αλλά και τις νοοτροπίες και τις τάσεις ζωής. Στα πολιτισμικά δικαιώματα, στα οποία επιμένει χωρίς εξαιρέσεις για όλους, στην πολιτισμική βιοποικιλότητα της έκφρασης του πολιτισμού, στους πολιτισμικούς πόρους που είναι συχνά αφανείς και υποτιμημένοι και στη λέξη στην οποία βάζει χ και την ενοχλεί πάρα πολύ,
ο εκπολιτισμός, δηλαδή η από τα πάνω ας πούμε σταυροφορία για έναν πολιτισμό που τελικά είναι ο πολιτισμός των σταυροφόρων και όχι κανένας άλλος.